Η φετινή Eurovision είδε για άλλη μια φορά δεκάδες χώρες να δίνουν μάχη στα ημιτελικά για να εξασφαλίσουν μια θέση στο μεγάλο τελικό. Εκτός διοργάνωσης τέθηκε η Ρωσία λόγω του πολέμου στην Ουκρανία, αλλά για ακόμη μια χρονιά δεν συμμετείχε και η Τουρκία, που αποχώρησε από το διαγωνισμό το 2012. Οι Τούρκοι φαν του διαγωνισμού ελπίζουν πως σύντομα η Τουρκία θα επιστρέψει στη μουσική αγκαλιά της Ευρώπης. Το 2013, ένα χρόνο μετά την αποχώρησή μας από το διαγωνισμό, φοβήθηκα ότι ο τουρκικός λαός δεν θα έχει πια πρόσβαση και ενδιαφέρον για την Eurovision. Όμως οι φόβοι μου αποδείχτηκαν αβάσιμοι. Και αυτό γιατί το ενδιαφέρον του κόσμου έχει αυξηθεί κατακόρυφα. Επίσης ανησυχούσα ότι η νέα γενιά δεν θα γνώριζε καν τι είναι η Eurovision σε αντίθεση με τους μεγαλύτερους. Όμως τα στοιχεία που έχουμε δείχνουν ότι ένας πολύ μεγάλος αριθμός αναγνωστών μας είναι κάτω των 24 ετών. Φέτος υπήρξαν συζητήσεις για την επιστροφή της Τουρκίας στο διαγωνισμό τραγουδιού, οι οποίες τελικά δεν απέδωσαν, όπως λέει ο διευθυντής του ιστότοπου για την Eurovision. Πράγματι, υπήρχαν φήμες ότι η Τουρκία θα συμμετείχε ξανά. Ο διευθυντής της τουρκικής τηλεόρασης δήλωσε πως έγιναν συζητήσεις με την EBU για το συγκεκριμένο θέμα. Από την άλλη, η κυβέρνηση και το TRT ενοχλούνται από την ενεργή συμμετοχή της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ στο διαγωνισμό και γι' αυτό και είχαν γυρίσει και την πλάτη στην Ευρώπη αρχικά. Έτσι, την τελευταία στιγμή, αποφασίστηκε και πάλι να μην πάρει μέρος η Τουρκία. Για τους Τούρκους φίλους της Eurovision, η απουσία της πατρίδας τους από αυτόν τον πολυπολιτισμικό διαγωνισμό ήταν μια πολιτική κίνηση. Κάτι που δείχνει και τις προθέσεις της Τουρκίας απέναντι στη Δύση. Είναι μεγάλη αποτυχία που η Τουρκία δεν συμμετέχει στο διαγωνισμό, γιατί η Eurovision συμβόλιζε τη στροφή μας προς τη Δύση. Μετά την αποχώρησή μας, η Τουρκία πήρε μια στάση απομόνωσης και αποξένωσης σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες. Η νίκη της Ερντάμπ στη Eurovision το 2003 μοιάζει πολύ μακρινή και δεδομένη της αντίδρασης συντηρητικής Τουρκίας, φαίνεται δύσκολο να ακούσουμε σύντομα τουρκικό τραγούδι στη σκηνή του διαγωνισμού.